μιλούσε. Στην καμάρα μου έρχοτανε γελώντας να με βρει. Κι ώρες πολλές για πράγματα περίεργα μου μιλούσε. Τότε πως χορεύοντας μείνουν την άσπρη στόλη. Και πως μονόλογο όταν είσαι η γόνια περίεργα τους μια νύχτα που είχε βγει πως πάγωσε και κάλμαζε στην πλάτη της θαλάσσης. Και πίσω το τρέχανα γοργόνες με φτερά. Σαν πάμε στο δεν μου λέγε κι ας είπα να κοιμάσεις. Έχω γλυκά σαν και δεν σου γραφιό. Και έλεγα πως το χασίς στον άνθρωπο στο ζόρι. Και το μυαλό συμπλήχησε και λόγω με το λαζέρι του ψηλά μπορεί να με σηκώσει. Κάποια νυχτιά μέσα στο πάνω έτσι είμαστε στη Μαρσίλια. Για να φυλάξει εμένα από έναν Ισπανό. Τι λες τώρα? Έφαγε αυτός μια αδιανή στην κέφαλη ποτήλια. Το πυρετό πέρα στην Ανατολή να φλέγεται να δομεί. Θεέ τον μαύρο το καλό, συγχώρεσέ μου είναι. Και δώσ' του εκεί που βρίσκεται λίγα από την άσπρη σκόνη.